Γεια σας και καλή εβδομάδα. Δευτέρα σήμερα, η σελήνη είναι 23 ημερών και είναι σε φάση μείωσης τελευταίου Τετάρτου. Κινείται στον Κρυό. Ωστόσο γύρω στις 8:30 τώρα το πρωί βλέπουμε ότι γίνονται πράγματα που μας βοηθούν να εκφραστούμε με έναν δυναμικό τρόπο. Μεταξύ 8:50 έως 10:50 η ταχύτητα σε οποιοδήποτε ζήτημα θα θέλει προσοχή, γιατί μπορεί να σας ζημιώσει. Πέρα από την σελήνη, η οποία βρίσκεται βέβαια στον Κρυό, και εφόσον βρίσκεται στον Κρυό, τα έχουμε πει πάρα πολλές φορές σε αυτά, είναι η μέρα η οποία μας προδιαθέτει σε βιαστικά πράγματα, σε υπομονησία, και με το παραμικρό να είμαστε κάπως λίγο οξύθυμοι, να μην έχουμε υπομονή σε κάποια πράγματα. Γι' αυτό η σημερινή μέρα είναι λίγο περίεργη και θα είναι ακόμα περισσότερο περίεργη εφόσον η Αφροδίτη ώρα 20 και 3 πρώτα λεπτά το βράδυ κάνει και ένα τετράγωνο με τον Κρόνο. Αλλά η όψη αυτή έχει ξεκινήσει από πολύ νωρίς και δεν αγκαλιάζει μόνο τις ώρες τις βραδινές, τις απογευματινές, αλλά από το μεσημέρι και μετά. Καλό θα είναι να προσέχουμε όλοι μας, γιατί θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε κάποια ψηλοπροβλήματα με τις σχέσεις μας, κυρίως τις αισθηματικές και τις κοινωνικές. Μπορεί όμως να είναι και επαγγελματικές. Από την άλλη, σήμερα εξακολουθεί να είναι ανάδρομος ο Ερμής, ο οποίος βρίσκεται σε ανάδρομη φορά από τις 27 έκτου και κάπως κάνει τα πράγματα λίγο δύσκολα, γιατί δεν μας αφήνει να εκφραστούμε όπως θα θέλαμε. Άλλα πράγματα μπορεί να κάνουμε, άλλα να νοηθούν ότι είπαμε ή ότι κάναμε, και γίνονται διάφορες παρεξηγήσεις. Συν το γεγονός ότι σε σελήνη και στον Κρυό και τα πράγματα γίνονται ακόμα πιο δύσκολα. Ωστόσο, από τις 9:48 πρώτα λεπτά μέχρι και το βράδυ τη νύχτα έχουμε και μία κενή πορείας, τη σελήνη κενή πορείας, η οποία μάλιστα θα διαρκέσει και μέχρι μεθαύριο τις πρώτες πρωινές ώρες. Αναφορικά με το τετράγωνο της Αφροδίτης και τον Κρόνο, να πούμε λίγα πράγματα, διότι και ο Κρόνος είναι ανάδρομος και τετράγωνο κάνει η Αφροδίτη μαζί του. Μην το περάσουμε ντούκου το πράγμα και να δούμε, και μην πείτε ότι δεν πειράζει, εγώ θα πάω να τα πω έξω από τα δόντια σε αυτόν, ή θα πάω να κάνω εκείνο με τον προϊστάμενό μου ή με τη φίλη μου ή με τον οποιοδήποτε. Για να δούμε λοιπόν για τους Κρυούς πώς ερμηνεύεται αυτό το τετράγωνο. Καταρχήν ερμηνεύεται δύσκολη όψη αναφορικά με την αισθηματική ζωή σας και με άτομα τα οποία αγαπάτε. Ακόμα είναι δύσκολη αυτή η όψη για εσάς τους Κρυούς που σας αρέσει και λιγάκι ο τζόγος. Αποφύγετε, γιατί παρόλο ότι γίνεται το βράδυ, όπως σας είπα γύρω στις 20, πολλοί που μπορεί να πάτε μία βόλτα μέχρι τα καζίνο ή δεν ξέρω πού αλλού, μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες θα έχετε αυτό το τετράγωνο στην πλάτη σας. Πάμε να δούμε τους Ταύρους. Εσείς οι Ταύροι να προσέχετε λίγο τις σχέσεις σας, τις οικογενειακές, τις συνεργασίες σας, με το σύντροφο της ζωής σας. Θα πρέπει να δείχνετε περισσότερο έτσι συγκαταβατική, διότι και να έχετε δίκιο δεν θα το βρείτε. Γι' αυτό αποφύγετε να έρθετε σε ρήξη. Οι Δίδυμοι, να προσέχετε στον τρόπο που επικοινωνείτε μέσα με ζητήματα της καθημερινότητας, μέσα στη δουλειά σας, για ζητήματα που έχουν να κάνουν με την επιβίωσή σας. Καλό θα είναι λοιπόν να προσέχετε, διότι ακόμα
και στο δρόμο μπορεί να έχετε κάποια ενοχλητική συμπεριφορά και έτσι να έρθετε σε κάποια παρεξήγηση. Η καρκίνη. Μην ξοδεύετε πια σήμερα χρήματα για πράγματα τα οποία δεν σας είναι τόσο απαραίτητα. Γιατί δεν θα πιάσουν τόπο και μάλιστα εάν τα ξοδέψετε για τα παιδιά σας, εάν τα ξοδέψετε για τον αισθηματικό δεσμό σας, εάν τα ξοδέψετε ακόμα χειρότερα γιατί θα βρεθείτε έτσι στο κέφι και θέλετε να διασκεδάσετε, κάπου θα τα κλάψετε αυτά τα χρήματα. Για τους λέοντες έχετε την Αφροδίτη στο ζώδιό σας και θα έπρεπε ή μάλλον θα πρέπει να νιώθετε πάρα πολύ όμορφα, δηλαδή χαρούμενοι, να νιώθετε ότι κάτι όμορφο γίνεται στη ζωή σας. Παρ' όλα αυτά όμως υπάρχουν πράγματα που γίνονται μέσα στο οικογενειακό σας περιβάλλον και στην ιδιωτική σας ζωή που κάπου σας ανακόπτουν αυτή τη χαρά και αυτή την ευτυχία. Γι' αυτό μην θίγετε ευαίσθητα πράγματα σήμερα. Πάμε στους Παρθένους. Οι Παρθένοι έχετε την Αφροδίτη, βρίσκεται στον καρκίνο που για σας σηματοδοτεί μία περιοχή της ζωής σας και των δραστηριοτήτων σας, τη μυστική ζωή σας. Εάν όσοι από εσάς έχετε κάποια σχέση την οποία θέλετε να την κρατήσετε μυστική, είτε είστε δεσμευμένοι είτε όχι, καλό θα είναι να είστε περισσότερο προσεκτικοί, γιατί με τον χρόνο τα πράγματα θα δυσκολέψουν. Δεν ξέρετε ποιος μπορεί να το μάθει, ποιος μπορεί να σας δει και ούτω καθεξής. Πάμε στους Ζύγους. Θα ήταν πάρα πολύ ωραία η σημερινή μέρα να σας δώσει έτσι τη χαρά κάποιων φίλων και γνωστών, μάλιστα φίλων οι οποίοι μπορεί να είναι και οικογενειακοί, αλλά προσέξτε, δεν χρειάζεται να δείξετε εσείς τα καλά σας συναισθήματα ξοδεύοντας χρήματα για αυτή τη φιλία, γιατί λίγο θα το μετανιώσετε. Μην ξεχνάτε ότι υπάρχει και ένας ερμής μέσα στον καρκίνο, ο οποίος είναι ανάδρομος και συνεχώς όλο και κάτι θα σας προκαλεί. Πάμε στους Σκορπιούς. Θα μπορούσε να είναι πάρα πολύ ωραία μέρα η σημερινή, με την Αφροδίτη μέσα από το ζώδιο του Λέοντα, που θα σας δίνει έτσι θα σας δημιουργούσε μια πολύ ωραία ατμόσφαιρα τόσο στο κοινωνικό όσο και επαγγελματικό σας χώρο. Όμως υπάρχει αυτός ο Κρόνος, ο οποίος βρίσκεται στο ζώδιό σας και είναι και ανάδρομος και είναι σαν να σας βάζει κάποια stop, και όχι μονάχα να μην νιώσετε αυτή την ομορφιά, αλλά να υπάρξουν και διάφορες έτσι παρεξηγήσεις, συμπεριφορές και τέτοια. Και πάμε στο ζώδιο του Οξώτη. Είναι, θα έλεγε κανείς, θα ήταν μάλλον μια πολύ ωραία μέρα, γιατί θα μπορούσατε να πάτε ένα ταξιδάκι, θα μπορούσατε να επικοινωνήσετε με άτομα που βρίσκονται μακριά, θα μπορούσατε να πάτε σε ένα γάμο που σας έχουν καλέσει, σε κάποιο μυστήριο γενικά, αλλά είναι, λέτε, και κάτι πάει φυρί να σας ανακόψει αυτή τη χαρά, με πράγματα τα οποία μπορεί να γίνονται πίσω από την πλάτη σας παρασκηνιακά, και αυτό το πράγμα να σταματήσει όλη αυτή την πολύ όμορφη μέρα που θα μπορούσατε να είχατε. Οι Αιγόκεροι. Εδώ το πρόβλημα ξεκινάει να είναι λίγο ερωτικό, λίγο οικονομικό, και μάλιστα να μην ξεκινάει από εσάς τους ίδιους, από κάποιους τρίτους. Και αυτοί οι τρίτοι μπορεί να είναι άνθρωποι τους οποίους εμπιστεύεστε ή άτομα γενικά του φιλικού περιβάλλοντός σας, οι οποίοι μπορεί να έχουν και αυτοί τα δικά τους και να γίνουν αφορμή να την πληρώσετε εσείς τελικά. Και πάμε στους Υδροχόους.
και με εσάς θα μπορούσε να είναι μια πολύ ωραία μέρα, γιατί η Αφροδίτη είναι στο απέναντι από το δικό σας ζώδιο, στο Λέοντα, και αυτό σηματοδοτεί μια πολύ μεγάλη και ωραία ευχαρίστηση μέσα από τα κοινωνικά σας περιβάλλοντα, μέσα από το σύντροφο της ζωής σας. Αλλά κάτι όμως μπορεί να σταματήσει αυτή την πολύ όμορφη αίσθηση που θα μπορούσατε να είχατε εξαιτίας κάποιου κοινωνικο-επαγγελματικού ζητήματος, ή γιατί κάποιος σας γονιός μπορεί να βγάλει τον αυταρχισμό του. Και τελειώνουμε με το ζώδιο των Ιχθύων. Μην πάτε σήμερα, θα σας έλεγα, να ασχοληθείτε με την καλή αισθητική σας σε τίποτα. Ούτε ακόμα και αυτό το πιο απλό που είναι το κομμωτήριο, γιατί δεν θα μείνετε απόλυτα ευχαριστημένοι. Εάν μάλιστα είστε καλεσμένοι να πάτε κάπου και θέλετε να είσαστε κάπως πιο ωραίοι, πιο περιποιημένοι, κάτι άλλο μπορεί να σας κάνει να μην είστε τόσο έτοιμοι για να ζήσετε τις πολύ όμορφες αυτές στιγμές. Αυτά λοιπόν έχω να σας πω για σήμερα και θα πούμε αύριο τα υπόλοιπα. Γεια σας.